Κυρίες και κύριοι, εδώ και περίπου 2 χρόνια είχαμε την τύχη να έρθει στην υπηρεσία μας ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος δουλεύει σχεδόν ασταμάτητα από το πρωί στο βράδυ για να ολοκληρώσει όλες τις ερευνητικές προσπάθειες και όλα τα ερευνητικά θέματα της υπηρεσίας. Το όνομά της, Παλή Καλαμαρά, είναι η καινούρια η Προϊσταμένη της υπηρεσίας, 2 εφοριών μάλιστα, η οποία θα μας κάνει την τιμή να έρθει στο βήμα για να ολοκληρώσει σήμερα την ημερίδα μας με τίτλο «Η διαχείριση των αρχαιοτήτων στη Βόρεια Εύβοια». Κυρία Καλαμαρά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα στο κλείσιμο μιας ημερίδας που μας ταξίδεψε σε ποικίλες πλευρές της ιστορίας της Βόρειας Εύβοιας. Μέχρι τώρα, με τις ανακοινώσεις για συγκεκριμένες αρχαιότητες ή για ομάδες αρχαιοτήτων που προηγήθηκαν, έχετε νομίζω αποκτήσει μια σαφή εικόνα για το ποια είναι η περιπέτεια ενός αντικειμένου από τη στιγμή της έβρεσής του μέχρι τη στιγμή που θα αποκτήσει φωνή και θα μπορέσει να βοηθήσει στη γνώση του παρελθόντος. Εγώ θα αναφερθώ περισσότερο στην καθημερινότητα της αρχαιολογικής υπηρεσίας στη Βόρεια Εύβοια και θα προσπαθήσω να σας δώσω εικόνα των δραστηριοτήτων της. Καταρχήν με την περιοχή, στην περιοχή του στην αρμοδιότητα σε ό,τι αφορά τις αρχαιότητες, δηλαδή τα μνημεία μέχρι το 1830, 2 εφορίες αρχαιοτήτων μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Η μία είναι η 11η εφορία προϊστορικών και κλασικών αρχαιοτήτων, που στην Βόρεια Εύβοια έχει ένα μόνιμο προσωπικό 4 ατόμων, τον αρχαιολόγο Άγγελο Λουτρώνη και τους συντηρητές Εύη Πάτρα, Μαρία Καραγιώτου και Θανάση Σταμούλο, αλλά φυσικά ενισχύεται και από το προσωπικό της εφορίας, της έδρας της εφορίας στην Καλκίδα. Τα τελευταία χρόνια υποστηρίζεται η ιδιαίτερη περιοχή από τη Γαλάτια Κλαπάκη που ήδη ακούσατε, είναι αρχαιολόγο της εφορίας, και φυσικά από όλο το διοικητικό και διοικητικό προσωπικό και ειδικό επιστημονικό προσωπικό της εφορίας. Η δεύτερη εφορία είναι η 23η εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, αρμόδια για τις Βυζαντινές και τις μεταβυζαντινές αρχαιότητες. Δεν έχει μόνο προσωπικό εγκατεστημένο στην περιοχή της Βόρειας Εύβοιας. Υποστηρίζεται η δραστηριότητά της από το προσωπικό στην Καλκίδα. Ιδιαίτερα εργάζονται στη Βόρεια Εύβοια ο κύριος Δημήτριος Κοτρίκλας και η κυρία Γιώτα Ταξιάρχη το τελευταίο διάστημα. Και επίσης το σύνολο των συντηρητών της εφορίας υποστηρίζει ό,τι χρειαστεί την περιοχή. Θα σας δώσω λοιπόν, θα ξεκινήσω με τις δραστηριότητες της ΙΑ Εφορείας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων. Η ανθρώπινη παρουσία στην περιοχή υπήρξε σημαντική διαχρονικά. Και η πρώτη μας μέρημνα είναι να οριοθετηθούν οι χώροι που μπορούν να ονομαστούν αρχαιολογικοί. Ήδη με κίτρινο στο χάρτη βλέπετε σημειωμένους 17 αρχαιολογικούς χώρους που έχουν κηρυχθεί και προστατεύονται με βάση το νόμο 3028 του 2002. Είναι χώροι όπου γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι υπάρχουν σημαντικά αρχαιολογικά κατάλοιπα, χωρίς ωστόσο να έχουν ανασπαρθεί συστηματικά. Δεν πρόκειται δηλαδή για αναδεδειγμένους αρχαιολογικούς χώρους. Εξάλλου, οι συστηματικές ανασκαφές δεν συνιστούν σε ορτεραιότητα για την αρχαιολογική υπηρεσία εδώ και δεκαετίες, πολύ δε περισσότερο στο πλαίσιο της χρήσης των τελευταίων ετών. Η γνώση μας για το παρελθόν αποκτάμε τα συνέβη αποσπασματικά χάρη σε επιφανειακές έρευνες αλλά κυρίως σε σωστικές ανασκαφές. Η ΙΑ Εφορείας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων ελέγχει το σύνολο του νομού Εββίας, δηλαδή οποιαδήποτε οικονομική και εξκαφική δραστηριότητα στο νησί γίνεται με παρακολούθησή της. Ενδεικτικά αναφέρω ότι την τελευταία πενταετία παρακολουθήθηκαν 84 εξκαφές και απέδωσαν αρχαιολογικό υλικό, κυρίως κεραμικά ως 10 ή 25. Οι εξκαφές είναι με τα τετραγωνάκια, τα μαύρα είναι αυτές που δεν απέδωσαν και τα πράσινα είναι αυτές που έχουν αποδώσει αρχαιολογικό υλικό.
εντός τους αναφέρεται και ο αριθμός αναπεριοχή που έχει αποδώσει υλικό. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως πρόσφατα στην Ήριστο, τα ευρήματα είναι εντυπωσιακά. Σε σωστική ανασκαφή που ακολούθησε τα ευρήματα της εξκαφής, φαίνεται ότι εντοπίζεται εκτεταμένο νεκροταφείο της ίστηρης αρχαιότητας χριστιανικό. Οι επιφανειακές έρευνες πάλι οδηγούν συχνά, εδώ είναι το νεκροταφείο από την Ήριστο. Οι επιφανειακές έρευνες πάλι οδηγούν συχνά στον εντοπισμό νέων δεδομένων, όπως στην περίπτωση της Λιγάδας, που εντοπίστηκε τμήμα της αρχαίας πόλης. Μετά τον εντοπισμό, ακολουθεί πλήρης τεκμηρίωση, ο καθαρισμός, η αποτύπωση, η μελέτη. Πρόσφατα έχει πραγματοποιηθεί με την επιμέλεια του Άγγελου Λιτσόνη η τοπογραφική αποτύπωση της οχύρωσης του 4ου αιώνα π.Χ. στο Καστραδάκι Ελληνικών, της οχύρωσης του 3ου αιώνα, του αρχαίου Τρίχαντα, πάλι εδώ είμαστε στο Καστραδάκι. Είμαστε στην αρχαία πόλη Τρίχαντας, αλλά και στην αρχαία Κήρυθο, πόλη που διασώζει, το οποίο ακούσατε ήδη, πόλη που διασώζει σημαντικά κατάλοιπα τόσο της αρχαϊκής όσο και της κλασικής περίοδου. Μηχανισμοί και μικρές εργασίες διερεύνησης πραγματοποιούνται και σε μεμονωμένα μνημεία, όπως το Παλαιοχριστιανικό ναό της Λίμνης, σημαντικότατο έργο για ολόκληρη την Εύβοια, δεδομένου ότι ανάλογα ερήματα παλαιοχριστιανικών μνημείων πανίδουν στην περιοχή. Κάτω μάλιστα από τον παλαιοχριστιανικό ναό εντοπίστηκε και τμήμα Βαλανίου του 2ου μετά Χριστόν αιώνα. Και με αφορμή τους καθαρισμούς, θα περάσω στην περιοχή των Ωρεών σε μια δράση που γίνεται από την 23η Εφορεία Κλασικών Αρχαιοτήτων σε συνεργασία πάντα με τον Εκπολιτιστικό Εξωραϊστικό Σύλλογου Ωρεών, που είναι ο καθαρισμός Κυριακής Μαΐου για το κάστρο των Ωρεών. Έναν από τους χώρους που μπορεί να είναι επισκέψιμοι στην περιοχή. Με το τελευταίο, η Εφορεία Κλασικών Αρχαιοτήτων υποστηρίζει επίσης αναστηλωτικές μελέτες για τα μεσαιωνικά μνημεία, είτε αυτά γίνονται, είτε αυτές οι μελέτες και τα έργα γίνονται με πρωτοβουλία της ίδιας της υπηρεσίας, είτε γίνονται με πρωτοβουλία των δημοτικών αρχών. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει επεμβάσεις σε 2 ναούς, που κυρίως συνιστούσαν, περιορίζοντας την προσπάθεια να αρθούν πρόσφατες νεωτερικές αρχαίες επεμβάσεις και να αναδειχθεί το αστικό αυτό το μνημείο. Το ένα μνημείο που βρίσκεται στο Αξιάρχη και είναι ο ναός του Αγίου Ιωάννου, δηλαδή των Ωρεών, ένα μνημείο με ένας ναός του 17ου-18ου χρήθηκε τη Συλλόγου και τη Βασιλική. Σας δίνω από τις αποτυπώσεις και τις προτάσεις και πώς είναι ο ναός μετά τις εργασίες. Ενώ το δεύτερο σημαντικό μνημείο είναι ο Άγιος Νικόλαος της Ιστιαίας, πάλι χρήθηκε τη Συλλόγου και τη Βασιλική, με νεότερο ναύτικα. Στην κάτω φωτογραφία βλέπετε τις δημιουργικές αψίδες της Βασιλικής των Ξερνών Χρόνων, ενώ ο ναύτικας φαίνεται στην πάνω φωτογραφία είναι πολύ νεότερο. Και ο ναός αυτός διασώζει σημαντικότατες τυπογραφίες του 14ου και 15ου αιώνα. Οι εργασίες εδώ έχουν προχωρήσει σε σημαντικότατο βαθμό. Άλλη διαδικασία είναι η πλήρης αποτύπωση και η πρόταση για αυτόν. Χωρίς ωστόσο να έχουν ολοκληρωθεί υπό την έννοια ότι δεν έχει καταστεί δυνατή η κατασκευή της πυρημετρικής αυτοτραγιστικής τάφρου, που θα σήμαινε κάποια υποβάθμιση του εδάφους στην περιοχή, στην περίμετρο του ναού, και συνακόλουθα δεν έχει ολοκληρωθεί και η συντήρηση των τυπογραφιών.
Σημαντικότατη τα τελευταία χρόνια ήταν η δραστηριότητα της Εφορείας Προϊστορικών Αρχαιοτήτων στον τομέα της καταγραφής των κινητών εκκλησιαστικών κυμηλίων. Με αφορμή μια υπόθεση αναφοράς απώλειας εικόνων, καταγγελίας για απώλεια εικόνες, που ευτυχώς δεν αποδείχθηκε, και σε συνεργασία με την ΙΑ που υποστήριξε το έργο μας, ενημερώνοντας το σύνολο των ιερέων της περιοχής για τη σημασία μιας ανάλογης δράσης στην προστασία των κυμηλίων από κλοπή, καταγράφηκε και τεκμηριώθηκε από αρχαιολόγους της Εφορείας το σύνολο των κυμηλίων των ναών, εδώ σας δείχνω κάποιες αποφάσεις, των ναών της Βορείου Εύβοιας. Πρόκειται για νέοι τόπους στη δυτική του πλειονότητα ανάγεται στο 19ο και στις αρχές του 20ου αιώνα. Συνολικά καταγράψαν 538 εικόνες κατά τα έτη 10, 11 και 12. Και η Ιερά Κυμήλια από 15 ναούς. Βλέπετε ότι παλαιότερα, από το 1830, είναι 16 εικόνες παλαιότερες. Ωστόσο, ίσως αυτό σας βλέπει σε σχέση με αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι την Εφορεία Προϊστορικών Αρχαιοτήτων αφορούν τα μνημεία πρώτου 1830. Τα εκκλησιαστικά μνημεία όμως, όταν αυτά κηρυχθούν, επίπτουν στην αρμοδιότητά της και μετά το 1830. Αυτό ήταν ένα τεράστιο έργο για την προστασία μακροπρόθεσμα των αντικειμένων. Η Εφορεία υποστήριξε την επιστημονική προσωπικό της και την εισήγησή της στο αρμόδιο συμβούλιο της ΣΥΣΤΕΜΑ την πρωτοβουλία της Μητρόπολης Χαλκίδας για τη δημιουργία επισκέψιμου χώρου μικρασιατικών κυμηλίων στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο στο Προκόπη. Η μελέτη εγκρίθηκε από το Συμβούλιο Μουσείων και ελπίζω να υλοποιηθεί κάποτε και το έργο. Η συλλογή που διαθέτει ο λαός, εκκλησιαστικά αλλά και κοσμικά αντικείμενα του 19ου και των αρχόντων του κυρίως αιώνα, αν και υπάρχει και κάποια παλαιότερα, που είναι αντικείμενα που έφεραν μαζί τους οι πρόσωποι από τον Προκόπη και συνιστούν ιδιαίτερα σημαντική και συνολική συλλογή που φωτίζει την ιστορία της μικρασιατικής πόλης αλλά και τον ρόλο των προσφύγων στην κοινωνία της νεότερης Εύβοιας. Το Προκόπη είναι και η είσοδος από Χαλκίδα για τη Βόρεια Εύβοια και η δημιουργία εκεί ενός εκκλησιακού χώρου, ενός κυμηλιοφυλακίου στην ουσία, μικρασιατικών αντικειμένων προσφύγων, θεωρείται από την πλευρά μας ιδιαίτερα σημαντική. Και επειδή έφτασα σε μια εκκλησιακή δράση, θα επιστρέψω σε ένα κτίριο που σας είναι πολύ γνωστό, γιατί βρίσκεται στα Καμάρια Εστίας, το κτίριο του Θανάση, που όπως γνωρίζετε υπάρχει πρόθεση να δημιουργηθεί ένας δεύτερος μικρός εκκλησιακός χώρος. Στην ουσία, το κτίριο του Θανάση ανήκει στην ΙΑ ΕΠΚΑ, έχει επισκευαστεί μερικώς τα τελευταία χρόνια και προορίζεται καταρχήν να στεγάσει και να σκητρώσει τα γραφεία της Εφορείας στη Βόρεια Εύβοια και τις πρωτοβάθμιες ενέργειες για την προστασία των αρχαιοτήτων, δηλαδή τα εργαστήρια συντήρησης και τον χώρο καταγραφής των αντικειμένων. Επίσης, να συγκεντρώσει κατά το δυνατόν τις αρχαιότητες που φυλάσσονταν μέχρι πρότιμος σε διάφορες μικρές αποθήκες στη Βόρεια Εύβοια. Όπως αντιλαμβάνεστε, η πολυδιάσπαση σε πολλές αποθήκες δημιουργεί θέμα στη φύλαξη. Μέχρι σήμερα, αυτή τη στιγμή μάλλον, έχουμε έναν φύλακα αρχαιοτήτων και σε λίγο που θα συνταξιοδοτηθεί δεν θα έχουμε κανέναν. Είναι δηλαδή μπαίνουν και πρακτικά ζητήματα. Ωστόσο, η πρόθεση είναι ο χώρος αυτός να καταστεί και ένας χώρος ενημέρωσης για τον επισκέπτη στη Βόρεια Εύβοια, να γίνονται κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα σε σχέση και σε συνεργασία πρωτίστως με το εργαστήριο της συντήρησης που θα βρίσκεται εντός του, ενώ στο δεύτερο όροφο θα μπορούσαν να εγκατασταθούν, θα θέλαμε να εγκατασταθεί μια μικρή έκθεση. Ο χώρος δεν είναι τόσο μεγάλος που να μπορεί κανείς να μιλήσει στο μουσείο,
αλλά για έναν εκκλησιακό χώρο με περιοδικές δράσεις. Άρχισα ήδη να σας δίνω μια εικόνα για τις προθέσεις της υπηρεσίας. Εδώ είναι από τις μεταφορές αρχαιοτήτων που έγιναν από τους Ωρεούς και από την Κασταλία, προκειμένου τα αρχαιότητες να φυλαχθούν στην αποθήκη που έχει ήδη οργανωθεί στο πύραυλο του Θανάση. Άρχισα ήδη να σας δίνω μια εικόνα με το πύραυλο του Θανάση των προθέσεων της Εφορείας για τις δράσεις της στη Βόρεια Εύβοια στο μέλλον. Ένας άλλος στόχος μας είναι η πρόθεση της έρευνας της ανασκαφικής πρωτίστως στην αρχαία Κύριθο σε συνεργασία με το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο. Ενώ επίσης έχει εκπονηθεί μελέτη για την ανάδειξη σημαντικών στοιχείων του χώρου της αρχαίας Κυρίθου από προσωπικό της Εφορείας, η οποία εφόσον υπάρξει χρηματοδότηση μπορεί και να υλοποιηθεί με αυτεπιστασία από την υπηρεσία. Στην ουσία προσανατολιζόμαστε στην ανάδειξη και ενδυνάμωση συγκεκριμένων σημείων πολιτιστικού ενδιαφέροντος και ως τέτοια τίθενται οι Ωρεοί με το κάστρο αλλά και τον τάβλο, για τον οποίο επίσης υπάρχει μια μελέτη από την υπηρεσία συντήρησης και τρόπου νέας τοποθέτησης και ανάδειξης, που δεν έχει ακόμα προχωρήσει για τις απαραίτητες εγκρίσεις. Η μικρή υφιστάμενη αρχαιολογική συλλογή της Αιδηψού, με δράσεις ίσως στην Αιδηψό, είναι το κέντρο, μάλλον είναι ένας πολύ γνωστός διαχρονικά τόπος, το κτίριο από Θανάση, από την άποψη που σας είπα, και η αρχαία Κύριθος ως τόπος που χρήζει ως μακρών ακόμα ερευνητικών εργασιών. Επίσης, ο στόχος της ανάδειξης της δημιουργίας μάλλον αυτών των σημείων πολιτιστικού ενδιαφέροντος, τα οποία εντάσσω και τη Μονή Γαλατάκη να αμφισβήτητα, είναι ο επισκέπτης στη Βόρεια Εύβοια να έχει κάποιες διεξόδους επίσκεψης που θα του δίνουν και μια εικόνα της ιστορίας της περιοχής. Παράλληλα, στο πλαίσιο των ευρύτερων δραστηριοτήτων της Εφορείας, η Βόρεια Εύβοια εντάσσεται σε δράσεις όπως την προβολή για το ψηφιακού, μέσω ψηφιακούς τρόπους του πολιτιστικού της αποθέματος, πράγμα που είναι ιδιαίτερα σημαντικό κατά την γνώμη μου, δηλαδή σε δράσεις του Υπουργείου, στις οποίες θα ενταχθούν αρχαιότητες από όλη την Ελλάδα, θα εκπροσωπηθεί σημαντικά και η Βόρεια Εύβοια, κάτι που σημαίνει ότι την προβάζει πιο δυναμικά και στη διεθνή βιβλιογραφία και στο ενδιαφέρον των ερευνητών που θα έχουν πρόσβαση στα αντικείμενα και στρέφει το ενδιαφέρον των ερευνητών σε αυτήν, γιατί θα έχουν πρόσβαση στο υλικό. Και αυτό κινεί διάφορες άλλες διαδικασίες. Επίσης, η Αιδηψός ειδικά θα έχει μια πολύ ιδιαίτερη θέση στο Κεντρικό Μουσείο του Νομού, στη Χαλκίδα, γιατί μαζί με τον ίδιο τον Εύβοιο είναι οι δύο χώροι που προτείνονται, η μελέτη δεν έχει ακόμα εγκριθεί, αλλά η Εφορεία αυτό προτείνονται να αποτελέσουν την εισαγωγή στην έκθεση του μουσείου, καθώς ο Εύβοιος και η Αιδηψός είναι δύο περιοχές που διαχρονικά τράβηξαν επάνω του το βλέμμα πολλών εκτός Εββίας για την Εύβοια και κατέθεσαν τόποι επίσκεψης λόγω του ενδιαφέροντος των ιαματικών νερών και του φαινομένου του Εβραϊκού που παρουσίασαν. Και βάλαμε αυτό σαν εισαγωγή στο μουσείο, δεδομένου ότι και εμείς σήμερα μέσω αυτού του Κεντρικού Μουσείου της Εύβοιας έχουμε στόχο να στρέψουμε πια τους επισκέπτες που θα φτάνουν σε αυτό, σε όλη την Εύβοια, προτείνοντάς του πλέον να επισκεφθεί τα μνημεία της. Σας ευχαριστώ.